των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δεόμεθα υπέρ του Αρχιεπισκόπου ημών Δαμασκηνού. Και πάσης εις εν Χριστώ ημών αδελφότητων. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δεόμεθα υπέρ του ευσεβούς ημών έθνους, πάσης αρχής και εξουσίας, εν το κράτη ημών, του καταξηράν θάλασσαν και αέρα φιλοχρήστου ημών στρατού, και υπέρ του Κύριον των Θεών ημών επιπλέον συνεργήσε, και κατεβοδώσε αυτούς εν πάση. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ετιδεόμεθα υπέρ ελέους ζωής, ειρήνης, υγείας, σωτηρίας, επισκέψεως, συγχωρήσεως και αφέσεως των αμαρτιών των δούλων του Θεού, πάντων των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών, των κατοικούντων και παρεπιδημούντων εν την πόλη αυτή, των ενωρητών, επιτρόπων, συνδρομητών και αφιερωτών της Αγίας Εκκλησίας ταύτη, και των επιτελούντων την ιεράν λιτάν στην ταύτη, μετά των οικείων αυτών. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ετιδεόμεθα και υπέρ του διαφυλαχθήνε την Αγίαν Εκκλησίαν την πόλην ταύτη, και πάσαν πόλην και χώραν, από οργής, λοιμού, λοιμού, σεισμού, καταποντισμού, πυρός, μαχαίρας, επιδρομής, αλοφύλων, εμφυλίου, πολέμου και ευνηδίου θανάτου. Υπέρ του ήλαιον, ευμενή και ευδιάρακτον γενέστε των αγαθών και φιλάνθρωπων Θεών ημών, που αποστρέψε και διασκεδάσε πάσαν οργή και νόστον, την καθημών κινουμένη, και ρίσαστε ημάς εκ της επικειμένης δικαίας αυτού απειλής, και ελεήσε ημάς. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Εκδεόμεθα και υπέρ του εισακούσε Κύριον των Θεών ημών, φωνής της δεήσεως ημών των αμαρτωλών, και ελεήσε ημάς. Η ελπίς πάντων του γεράτων της γης και τον ευχαράσει μακράν. Ήλαιος, ήλαιος δεν είναι δέσποτα της αμαρτίας ημών και ελέησον ημάς. Είδωγα του κράτους ο Θεός υπάρχεις, εις κοινός και τον απέφαμε, τον Χριστό, το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την και αεί και εξ αιώνας των αιώνων. Δόξα Χριστέ ο Θεός, συνελπίσιμον Κύριε δόξα. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και αεί και εις αιώνας των αιώνων. Αμήν. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δέσποτα Αγίε ευλόγησον. Ο Αναστάσης νεκρών Χριστός ο αληθινός Θεός ημών, τις πρεσβείες Παναχάν και Παναμόμ Αγίας Αυτομητρός, την άρτου τιμίου και ζωοποιού σταυρού, των Αγίων εδόξων και παρεκκλήμων Αποστόλων, των Αγίων εδόξων και αγγίγων μαρτύρων, των Οσίων των Θεορκών Παγιέγριμων, των Αγίων και Παντώνιο Αγί και Άγιοι, της Ιεράς Μόνης, της Ιεραμήνης, της Κύριε, παρακαλώ. περάσαμε από το σπίτι στο οποίο έζησε η Αγία Φιλοθέη, το οποίο είναι το 1900